Hello! Σήμερα θα πάω στο γήπεδο του Εθνικού Άχνας να δούμε το ΑΠΟΕΛ Εθνικός. Είμαι με το ΑΠΟΕΛ, θα πάω στην Κερκίδα να πάω στο Εθνικό γιατί παίζω είναι ντροπή να πάω στην Κερκίδα το ΑΠΟΕΛ. Γι' αυτό είπα όπως είπα το περασμένο βίντεο, θα κάνουμε fan mail κάποτε, μου στέλνετε πακέτα με πράγματα δηλαδή και να γράφετε 2J Games και θα με βρίσκετε. Και θα ξέρετε με Ελένα Αντωνίου και θα κάνουμε με τον φίλο μου τον Αλέξανδρο ένα crossback channel μια μέρα. Μπορεί σήμερα ή κάποια άλλη μέρα με την μπάλα μου. Θα πάμε σήμερα στο γήπεδο. Δεν μπορώ να βγάλω βίντεο στο γήπεδο γιατί δεν θα έχω wifi. Αλλά θα βγάλω από σπίτι βίντεο τα γκολ που θα βάλουν τα ΑΠΟΕΛ. Θα σας τα δείξω. Θα κάνουμε λίγα πράγματα με την μπάλα. Μην μου στέλνετε σας παρακαλώ σοκολάτες, φαγητά και άλλα πράγματα γιατί ξέρετε στο ταχυδρομείο είναι βλάκες. Στο ταχυδρομείο θα μου τα σπάσουν παγιάτινα και θα βάζουν τα λεφτά σας άδικα. Γι' αυτό λέω ξανά. Μη στέλνετε για λίγα πράγματα και από αυτά σοκολάτες, ειδικά μου στέλνετε σοκολάτες που είναι ή sneakers ή Twix. Αλλά δεν μου στείλετε άλλες, bounty θα τις δώσω άμεσα. Μόνο αυτά. Θύμισα. Μου γράφετε 2J Games λένε όταν τον είναι για τα βίντεο και θα με βρείτε. Τα fan mail θα αρχίσουμε από το fan mail σε λίγες μέρες. Την 1η του Φεβρουάριου. Και πάμε να σας δείξουμε. Arrivederci Roma. Όπως λέμε και στην Ιταλία, Arrivederci Roma. Arrivederci Roma. Δεν είναι ωραίος ο κήπος. Κήπος δεν είναι ωραίος. Θα σας δείξω πως θα κάνω το crossback channel με τον Αλέξανδρο. Χαράλαμπο με κάποιους ή όλοι μαζί. Θα το κάνουμε εδώ. Στο Λασάκι Άχνας, να μου στέλνετε στο Λασάκι Άχνας Μιχαλή Γιώργα, αλλά Δέλτα 97 τα πακέτα. Αντίο.